Ποιος είσαι, το όνομα σου? Εν είμαι... Είσαι καλά? Θέλεις να φέρω νερό? Όχι, είναι το καλά μου, δεν θέλω νερό. Μαθήτρια μου κάλεσε με γκουρού, επικάλεσε με γκουρού. Μαμά μου λέει με γκουρού πετώ. Στόχος στη ζωή, ποιος είναι ο στόχος στη ζωή? Στόχος ο δικός σας? Είναι να είμαι παρόν με αγάπη. Θέλετε για τον κόσμο που μας βλέπει να μας δείξετε κάποια άσκηση, κάποια... Πριν ίσκεις τα πιάτα σου, κάνεις... Και φεύγει το πονόσημα, φεύγουν οι φόβοι, οι ανασφάλειες, τα κόμπλεξ. Αυτή είναι η άσκηση? Ναι. Αφήνεις το μυαλό σου να απελευθερωθεί που το... Βγάζεις... Πες μου ένα πρόβλημα που έχεις, με κάτι που έζησες πρόσφατα, με κάτι που έχεις κοπέλα, μάλλον με κοπέλα σου... Έχασα γνωστό μου άνθρωπο πρόσφατα, ναι. Οκ. Φυσιολογικό να κλάψεις, φυσιολογικό να κλάψεις, να θυμώσεις, να στεναχωρεθείς, απλά σε κάποια φάση πρέπει να πεις... Και μετά οφείς, τέλειωσε. Ωραία. Και αυτό θα Έφυγε, με πέθανε, βοηθήσει. τώρα τέλειωσε. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Και... Έφυγε πάνω μου. Ναι. Και για να κλείσουμε, τι έχετε να πείτε στον κόσμο? Κάτι σαν συμβουλή, κάτι να αφήσετε τώρα πριν να κλείσουμε την εκπομπή? Αν έχετε κάτι, ας πούμε, με τις σχέσεις σας ή με τους φίλους σας στη δουλειά, κάποια ερώτηση που θέλετε να μου κάνετε, ό,τι θέλετε να σας πω, ας πούμε, είμαι δαμέ. Πρόσφατα είχε μια κοπέλα που μου έστειλε προσωπικό μήνυμα γιατί είμαι ο life coach, έχει πάρα πολύ καιρό, έχει περίπου πάρα πολύ καιρό που να ήθελα να είμαι ο life coach της, αλλά εχθές μου είπε να ξεκινήσουμε. Και είπε μου ότι εμάλωσε με τον άντρα της και ότι τι έγινε και άλλη μου εφώναζε της. Και ως τι σου εφώναζε και άλλη μου «Είσαι παλαβή!» Μένα μόλις μου έγινε το πράγμα εξήγησα παίρνω ανάσες εγώ. Γιατί έγινα η Μαρία... Είπα το όνομα της. Δεν ακούσαμε κάτι. Έγινα η Μαρία και τον άκουσα να λέει «Είσαι παλαβή!» Εγώ είμαι άντρας, αλλά πάλι μπήκα στα πούτσια της, ένιωσα το και «Είσαι παλαβή!» Και εγώ ένιωσα και άρα εγώ ας πούμε η συμβουλή που της έδωκα είναι να πάει να τον έβρει, να κάνει και να του πει «Σταμάτα να μου μιλάς έτσι», να πάρει ανάσες. Και να πάρει ανάσες και του πει «Σταμάτα να μου μιλάς έτσι, δεν σου δίνω έτσι δικαίωμα». Εάν αυτός καταλάβει και πάρει μια ανάσα και μπορεί να μιλήσει πολιτισμένα, καλώς. Αν δεν μπορεί να καταλάβει όμως πρέπει να το απαντήσει με συχνότητα που πρέπει για να καταλάβει και όπου πρέπει. Πεςτε μας και μια ιστορία που σας σημάδεψε στη ζωή. Όταν ήμουν στην Ταϊλάνδη, πήγα στο Wat Ram Point, στο μοναστήρι, στο Chiang Mai πάνω και... Φύγε! Είστε καλά? Θυμήθηκα που πήγα μια εβδομάδα δική μου να μιλώ, έκανα 6 ώρες την ημέρα διαλογισμό. Να μιλάτε δηλαδή? Βιπάσανα, έδικος να μιλάς. Όρκος σιωπής? Και ξέρεις, έρχονται όλοι οι φόβοι σου, οι ανασφάλειες, τα κόμπλεξ και... Ναι, ήταν ωραία, ήταν ωραία. Και που ήβρα το φως του. Ωραία. Ωραία κύριε Γκουρουπέτε, χαρήκαμε που σας είχαμε μαζί μας. Αν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Ευχαριστώ.